Ο όρος ψυχή για πολλούς θεωρείται κάτι άειλον. Ορισμένοι θεωρούν ότι επίσης επιζεί του θανάτου. Αν η ψυχή είναι εκεί που οι ερεθισμοί γίνονται αισθήσεις, που εδρεύει η λογική, που παίρνονται οι αποφάσεις, που πλάθεται η αγάπη, που αποταμιεύονται οι μνήμες, τότε δεν υπάρχει λόγος να υποθέσουμε ότι υπάρχει ψυχή, διότι υπάρχει ήδη ένα όργανο, ο εγκέφαλος, ο οποίος εκτελεί αυτές τις λειτουργίες. Η ψυχολογία δεν χρειάζεται τον όρο ψυχή. Η ψυχή είναι περιττή για την ψυχολογία. Όσον αφορά τα ψυχοφάρμακα, λειτουργούν οπουδήποτε αλλού εκτός της ψυχής. Ο νους είναι το αποτέλεσμα της σύνθεσης της ενέργειας των νευρώνων του εγκεφάλου. Ο εγκέφαλος δίνει τις εντολές, ενημερώνει τον αφηγητή, εμάς, και εμείς μετά θεωρούμε ότι εμείς έκαναμε αυτή την απόφαση, αλλά η απόφαση έχει ληφθεί σε νευρολογικό σκοτάδι. Αν εμείς είμαστε ο αφηγητής, αυτός που σου μιλάει τώρα, αυτά που λέει είναι το αποτέλεσμα της ενέργειας του εγκεφάλου του. Με αυτή την έννοια, ο νους είναι η μαριονέτα και ο εγκέφαλος είναι ο μαριονοπαίκτης και δεν έχει καμία επίδραση σε αυτόν η μαριονέτα. Όλοι μας έχουμε ένα γονιδίωμα που μας προδιαθέτει είτε για ασθένειες είτε για διαφορετική συμπεριφορά. Η φύσης έκανε μια διευκόλυνση στους νευροεπιστήμονες, δημιούργησε τα μονοζυγωτικά δίδυμα, που το γονιδίωμα είναι ακριβώς το ίδιο. Εάν το ένα από τα δίδυμα είναι σχιζοφρενής, το άλλο έχει 50% πιθανότητες να είναι επίσης σχιζοφρενής. Επίσης, εάν εγώ είμαι ομοφυλόφιλος, η πιθανότητα ότι το μονοζυγωτικό μου δίδυμο είναι ομοφυλόφιλο είναι 50%, που είναι μεγάλη η συνεισφορά των γονιδίων. Πολλοί νευροεπιστήμονες, και συμφωνώ μαζί τους, με την πλειονότητα, θεωρούν ότι δεν υπάρχει καμία ελευθερία και ότι η συμπεριφορά είναι το αποτέλεσμα δύο και μόνον παραγόντων, του γενετικού μας πρικίσματος και του περιβάλλοντος, το οποίο επιδρά επάνω μας. Ας σκεφτούμε τους 9 μήνες που κολυμπάμε σε ένα περιβάλλον που μπορεί να είναι φιλικό, αλλά και μπορεί να είναι περιβάλλον αν η μητέρα μας καπνίζει, πίνει, έχει κακή διατροφή και γεννιόμαστε εξ αρχής με μειονεκτήματα, με ένα μειονεκτικό εγκέφαλο. Και να σκεφτείτε και τα μονοζυγωτικά δίδυμα, ακόμα και αυτά έχουν διαφοροποίησεις στη συμπεριφορά τους, όπως διαφορετικοί καλλιτέχνες θα λάξευαν διαφορετικά αγάλματα από το ίδιο κομμάτι μάρμαρο, έτσι και διαφορετικά περιβάλλοντα λαξεύουν διαφορετικούς χαρακτήρες ακόμα και σε μονοζυγωτικά δίδυμα. Τι κερδίζουμε με το να δεχτούμε ότι δεν υπάρχει ελεύθερα βούληση? Χάνουμε το μίσος μας. Δεν μπορείς να μισήσεις ένα κροκόδιλο που σου έφαγε το χέρι όταν προσπάθησες να του δώσεις ένα κομμάτι κρέας. Δεν μπορεί να υπάρξει κόλαση εάν αποδεχτούμε ότι δεν υπάρχει ελευθέρα βούληση. Μόνο που μπορώ να απαντήσω στο ερώτημα αυτό εν σχέση με τον εγκέφαλο. Όσον αφορά τον εγκέφαλο, ο άνθρωπος είναι κατασκευασμένος κατ' εικόνα του χιμπατζή. Η επιστήμη δεν μπορεί να αποδείξει ότι κάτι δεν υπάρχει.
η ευθύνη είναι σε αυτούς που ισχυρίζονται ότι κάτι υπάρχει, να δώσουν ένδειξη. Υπάρχουν ενδείξεις ότι οι θρησκείες και ο πνευματικός κόσμος κατασκευάζονται από τις διάφορες κοινωνίες. Διαφέρουν οι θεοί από μία κουλτούρα στην άλλη κουλτούρα. Εμείς κατασκευάσαμε τους θεούς και όχι οι θεοί εμάς. Η δυστυχία με το ζήτημα των θεών είναι ότι σήμερα περισσότερα εγκλήματα γίνονται εν ονόματι του Θεού παρά εν ονόματι του διαβόλου. Η καρδιά είναι μια αντλία η οποία λειτουργεί υπό την επίδραση του εγκεφάλου και του νότιου μυελού. Ο Σέξπιρ στον Έμπορο της Βενετίας έχει την Πόρσια να ρωτάει πού πλάθεται η αγάπη ή στην καρδιά ή στο κεφάλι του Αγίου Βαλεντίνου. Αν ζητήσεις, όπως και εγώ ζήτησα, μια κάρτα με τον εγκέφαλο, παρουσιάστηκαν 300 κάρτες μπροστά μου, όλες με τουλάχιστον μία κόκκινη καρδιά πάνω τους, καμία με τον εγκέφαλο. Και με εξενάγκασαν να γράψω ένα γράμμα στην εφημερίδα της Αυστραλίας λέγοντας «Λατρεία μου, σ' αγαπάω από τα βάθη του εγκεφάλου μου». Μία δημοσιογράφος μου τηλεφώνησε και με ρώτησε «Ισχυρίζεστε ότι η καρδιά δεν έχει τίποτα να κάνει με τον έρωτα?» Και απήντησα «Εάν σε μια μεταμόσχευση καρδιάς λάβω τη δική σου την καρδιά, δεν πρόκειται να ερωτευτώ τον άντρα σου». Και μου απήντησε «Α, τι κρίμα, και είναι τόσο καλός άνθρωπος». Πιθανώς να μην υπάρχει τίποτα βιολογικός ανήθικο, αλλά αν υπήρχε, τότε θα πρέπει να είναι ετούτη η γενεά να θέτει τις συνθήκες για την εξαφάνιση των παιδιών της. Έκανα ένα ταξίδι στην ευρωεπιστήμη και συνάμα παρατηρούσα τον πλανήτη, τα οικοσυστήματα, τη σύσταση της ατμόσφαιρας να επηρεάζονται αρνητικά. Και θεώρησα σωστό να λάβω μέρος σαν εθελοντής στην προσπάθεια να διατηρηθούν δέντρα, δάση. Ήταν μια αποτυχία σε συμμετοχές στην ενέργεια για την προστασία του περιβάλλοντος που με οδήγησε στη σκέψη να γράψω ένα βιβλίο που θα περιείχε ζητήματα της νευροεπιστήμης και ζητήματα του περιβάλλοντος. Και σκέφτηκα να γράψω ένα μυθιστόρημα με την ερώτηση τι θα έκανε κάποιος με το γενετικό πρίκισμα του Ιησού αν παρουσιαζόταν σήμερα. Θα έμπαινε στο Wall Street ή σε street protests. Θα κατέβαινε δηλαδή σε διαδηλώσεις ή θα πήγαινε για business. Και εκείνη τη στιγμή σκέφτηκα γιατί όχι δίδυμα το ίδιο γενετικό πρίκισμα και να ανεπτυχθούν σε διαφορετικά περιβάλλοντα, να δείξω πώς τα διάφορα περιβάλλοντα θα δημιουργήσουν διαφορετικούς χαρακτήρες και μου δίδει την ευκαιρία να χρησιμοποιήσω τις γνώσεις της ψυχολογίας όσον αφορά τι επιδρά στη συμπεριφορά και πώς διαμορφώνονται άνθρωποι με το ίδιο γονιδίωμα και συναντιόνται αυτά τα αδέρφια διαφοροποιημένα πλέον από τα διαφορετικά περιβάλλοντα στον Αμαζόνιο που διαδραματίζεται το έργο, ο Αμαζόνιος ανάμεσά μας. Είναι ο ανθρώπινος εγκέφαλος in the Goldilocks zone. Η γη είναι σε απόσταση από τον ήλιο στην Goldilocks zone, δηλαδή πολύ πλησιέστερα και θα καιγόταν τα πάντα, πολύ πιο μακριά και θα ήταν όλα παγωμένα.
Ο εγκέφαλος θεωρώ ότι δεν είναι στην κατάλληλη ζώνη. Είναι δύσκολα να σκεφτούμε κάτι που θα κάνουμε σήμερα που δεν κάνει ζημιά στο περιβάλλον. Εάν ο ανθρώπινος εγκέφαλος ήταν μικρότερος από ό,τι είναι, όπως παραδείγματος χάρη του χιμπατζή, δεν θα είχε την ικανότητα να υποστηρίξει τη γλώσσα και την τεχνολογία η οποία σήμερα απειλεί την ύπαρξη ημών και των άλλων έμβιων όντων. Αν ήταν μεγαλύτερος, πιθανώς να είχε αντιληφθεί το πρόβλημα ακόμα και να το λύσει. Θεωρώ ότι ο εγκέφαλος δεν έχει το σωστό μέγεθος.